κόκκινα αυγά μοιράζει σήμερα Μεγάλη Πέμπτη ο υποψήφιος δήμαρχος Κορινθίων Κώστας Πιέτρης στα καταστήματα του κέντρου της Κορίνθου. Να ευχηθώ καλή Ανάσταση και να δώσω και ένα δωράκι ενθύμιο πρώτα στο κορίτσι και θα χτυπήσει τον μπαμπά γιατί να ξέρεις ότι το σπάσει. Ναι, είναι ειδικά. Εύχομαι υγεία σε όλους. Αφήστε και στα κορίτσια. Σε όλα τα κορίτσια. Χρησιμοποιήστε τα καταλήλως, δεν σας λέω τίποτα. Κάνουμε μια συμβολική κίνηση μοιράζοντας ένα αυγό ως μια μικρή προσφορά προς τον κάθε επαγγελματία της πόλης μας για να μπορεί να έχει τις καλύτερες ευχές μας και καλές δουλειές. Καλή σας μέρα. Χρονιά πολλά και ευτυχισμένα. Καλή Ανάσταση να ευχηθώ. Και να σας κάνουμε ένα μικρό δωράκι. Γεια σας, χρόνια πολλά. Να τσουκρίσετε την Κυριακή του Πάσχα και να κερδίσετε μέσα από αυτό ό,τι επιθυμείτε. Εν ώψη του Πάσχα, ο υποψήφιος δήμαρχος Κορινθίων Κώστας Πιέτρης μοίρασε κόκκινα αυγά σε όλα τα καταστήματα του κέντρου της Κορίνθου μαζί με τους συνεργάτες του και ευχήθηκε στους καταστηματάρχες να έχουν καλές δουλειές. Γεια σας, χρόνια πολλά. Καλή Ανάσταση να ευχηθώ και να αφήσουμε ένα μικρό δωράκι για να χτυπήσετε όποιον εσείς επιθυμείτε την Κυριακή του Πάσχα. Να ξέρετε ότι θα κερδίσετε. Να αφήσουμε και ένα εντύμιο για καλή τύχη. Καλές δουλειές και πάλι και καλή Ανάσταση. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα, χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση να ευχηθώ. Και να σας δώσουμε και ένα δωράκι για καλή τύχη και καλές δουλειές. Και καλή Ανάσταση φυσικά. Να το χρησιμοποιήσετε κατάλληλα. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ο υποψήφιος δήμαρχος Κορινθίων Κώστας Πιέτρης ολοκλήρωσε το μοίρασμα των κόκκινων αυγών αδειάζοντας 3 μεγάλα καλάθια. Σήμερα φτάσαμε στο τέλος της επίσκεψής μας στο κέντρο της Κορίνθου. Θέλω να πιστεύω ότι ήταν όλοι χαρούμενοι, έτσι κι αλλιώς δεν άκουσα κάτι μια αντίδραση, κάτι το διαφορετικό. Ευχηθήκαμε σε όλους καλή Ανάσταση, να έχουν μια αναγέννηση στο εμπορικό τους κομμάτι όσον αφορά τα έσοδά τους και την ύπαρξή τους, ειδικά στο κέντρο της Κορίνθου που σήμερα πονάει. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλή Ανάσταση, πραγματικά η Ανάσταση του Θεανθρώπου να φέρει ευτυχία, χαρά, ελπίδα και ένα καλύτερο αύριο για όλο τον κόσμο και δι' για τους δημότες τους δικούς μας που πραγματικά σε σχέση με όλους τους άλλους σήμερα έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα. Να ευχηθώ και πάλι καλή Ανάσταση.